Θέλω να σας δείξω σε κατάσταση επιβίωσης. Συνήθως τρώμε κονσέρβες. Κονσέρβες έχουν έλλειψη σε βιταμίνη C. Αν το τρως συνέχεια, γιατί σε κατάσταση επιβίωσης λόγω που δεν βρίσκουμε φρέσκα προϊόντα, σίγουρα αν έχει κάνει κάποιο στο κομμάτι του θα το έχει κάνει πιο πολύ σε κονσέρβες. Οπότε οι κονσέρβες, επειδή έχουν έλλειψη βιταμίνη C, παθαίνει σκορβούτο, με αποτέλεσμα μακροχρόνια ανάλογα να ταξιδέψεις. Θα σας δείξω τώρα πώς θα κάνουμε ένα αφέψιμα τσάι, αλλιώς απόφευκτο βελόνες, που είναι πλούσιο, βόμβα θα έλεγα, από βιταμίνη C. Όποιος το κουγκλάρει θα το καταλάβει. Βάζουμε το νεράκι μας να βράσει. Μόλις βράσει θα σας δείξω πώς το κάνουμε. Αφού έχουμε βάλει το νερό μας να βράσει, έχω κόψει φρέσκες πευκοβελόνες και θα τις ξεχωρίσω από το κάτω μέρος που δεν το θέλουμε, θέλουμε μόνο την πευκοβελόνα καθαρή, από εδώ και πάνω, λωρί, φρέσκια. Θα τις κόψω αφού τις ξεπλύνω και μετά αφού βράσει το νερό θα το βγάλουμε από τη φωτιά το νερό. Προσοχή, θα το βγάλουμε από τη φωτιά το νερό, θα αρχίσει να πέφτει η θερμοκρασία από τις 100 βαθμούς που βράζει, 90-80, στους 90 με 80-85 θα βάλουμε μέσα τις πευκοβελόνες, θα τις αφήσουμε 10 με 15 λεπτά να βγάλουν όλες τις ουσίες τους και μετά, αφού το σουρώσουμε καλά, θα το πιούμε. Το νερό μας έχει βράσει, δεν πρέπει να κοχλάζει, το θυμίζω, πρέπει να είναι στη θερμοκρασία των 90 με 85 βαθμών Κελσίου, όχι να βράζει, γιατί καταστρέφεται η βιταμίνη C. Έχω κόψει το κεφαλάκι, το κόβω, έχω καθαρίσει τις πευκοβελόνες που ήθελα. Η αναλογία είναι για μια κούπα 2 κουταλιές της σούπας. Πευκοβελόνες φρέσκες, τις ρίχνω μέσα, τις ανακατεύω λίγο, το αφήνω για 15 λεπτά. Θα το δούμε πως είναι μετά από 15 λεπτά. Το σουρώσουμε και θα με δείτε να το... Όπως βλέπουμε, το χρώμα έχει λίγο πρασινίσει. Είναι τώρα 15 λεπτά. Πρέπει να βάλω λίγο παραπάνω νερό για την αναλογία της πευκοβελόνας που έχω ρίξει μέσα. Όμως δεν είναι σημασία, έχει πρασινίσει, έχει πάρει τις ουσίες, πρέπει να φαίνεται στο φακό. Τώρα θα το σουρώσω και θα το πιω. Την επόμενη φορά πιο λίγο νερό ή πιο πολλές πευκοβελόνες. Θα το σταυρώσουμε κιόλας, πάντα. Σε υγεία. Άδειασε. Είναι σαν να πίνεις πράσινο τσάι. Είναι πολύ ωραίο.